Γεια σας παιδιά, καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα καινούργιο βίντεο. Σήμερα θα παίξουμε Brawl Stars που έχουμε πάρα πολύ καιρό να κάνουμε. Και θα παίξουμε αυτόν εδώ το φίλο μου. Τη φιλαρώνα μου. Να εδώ μιλάμε με την κλαμπ μου. Άμα θέλετε να μπείτε κι εσείς, λέγεται Best Friends. Αλήθεια. Ναι, δεν είμαστε και Best Friends. Έχω λίγους παίκτες, στο άλλο μου κινητό, όχι δικό μου, στο άλλο κινητό έχω περισσότερους. Παιδιά, γιατί περιμένετε λίγο. Τώρα παιδιά, περιμένετε. Τώρα παιδιά, να μπήκε και ο φίλος μου. Τι μου γράφει. Να, σας λέει και ένα γεια. Όσοι δεν ξέρετε να διαβάσετε, λέει γεια σας παιδιά, είμαι ο φίλος του Τόιγκας. Ωραία. Να φορέσω skin, όχι, δεν θα φορέσω. Και θα φορέσω το Frank. Θα μπει για πρώτη φορά σε ένα βίντεο μου. Παλιά θα είχε μπει, όμως τελικά δεν ανέβασα το βίντεο. Μας βλέπει και κάποιος. Μπορεί να είναι ο αδερφός. Ελπίζω να ακούγεται η φωνή μου. Παιδιά, να ξέρετε, μην ενισχύετε, είμαι πάρα πολύ καλός. Άμα πεθάνει. Όπα! Παιδιά, σίγουρα δεν πεθάνω εγώ. Εγώ είμαι πολύ χάλια παίκτης. Ελά που δεν μπαίνω. Παιδιά, δεν έχει καθόλου και ίντερνετ. Περιμένετε. Παιδιά, συνεχίζουμε γιατί δεν είχε καθόλου ίντερνετ. Να, τώρα δεν έπαιζα. Θα κάνουμε το κάνω. Είναι και πολύ δυνατά. Είναι... Ο καλάτος είναι μόνος του, παιδιά. Πέθανε και ο φίλος μου. Έχουμε πάρει το βλάκες μου πετυχαίνει όπως πάντα. Όχι όπως πάντα. Τι φρέση πήρα. Πήρα περισσότερο. Κάτσε να δουλέψω. Οκ, παίζεις προφίλ του τώρα. Όχι, γιατί. Ναι, πάμε. Είπα να κάνω ένα βιντεάκι απλώς γιατί βαριόμαι. Roblox παιδιά, νομίζω θα παίξουμε. Κάτσε. Είπα. Αλλά, τι κάνω. Δεν ξέρω. Αλλά τα ακουστικά του Frank δεν είναι καθόλου ακουστικά. Άμα ακούτε κάτι είναι το YouTube. Να το βγάλω. Θα είναι πιο ήσυχη νομίζω παιδιά. Όχι, το βαριώνει το ποδόσφαιρο. Στην πραγματικότητα δεν το βαριώνει, το αγαπώ. Είναι κουμπόσα, το βαριώνει. Ελά, ναι. Παιδιά, το είδατε. Δεν ξέρω να κάνω replay.
Έλα γκολ! Ναι ρε φίλε. Γελάσαι. Τι είναι αυτό. Τι κάνει! Καλά. Ωραία φίλε. Είμαι και άρρωστος. Τέλεια. Τέλεια. Νικήσαμε. Με λένε Didi. Ήθελα το... Ρε φίλε, δεν μπορώ να αλλάξω το όνομά μου. Θέλω να το κάνω το Mark 753. Τι είναι αυτό? Α, special event. Αυτό το πήρα το Stardrop, το σκηνάκι. Και όσο το λέτε skin είναι λάθος. Το λένε Brawler το παίκτη και skin το λένε αυτό, το άλλο του. Το άλλο. Α, καλά, δεν μπορούμε να παίξουμε. Πάμε σήμα παίκτη. Ωραία φυσική να έχω συνηθίσει. Δεν φοράω τζάκι γι' αυτό. Είμαι χάλια παίκτης. Μπορούσα και να κάνω την ούτη μου, όμως δεν την είπα. Θα δίνουμε την τζάκι που ελάχιστα μέσα τα πράγματα αυτά. Άλλο. Αυτό που ξέρω στον πρόσφαση είναι μόνο να πεθαίνω, ρε φίλε. Ωραία, Γιώργο. Παιδιά βρίζει τζάκι. Ό,τι έκανα! Παιδιά πρέπει να το δείτε, το είδατε. Τι έκανα αυτό. Τελικά δεν είναι και τόσο κακή στο ποδόσφαιρο. Εγώ ήμουν χειρότερος ποδόσφαιρο. Μπράβο ρε. Τι έπαθε η ορκούδα. Παιδιά μου κολλάει πολύ. Περιμένετε λίγο. Παιδιά χάσαμε. Και μου κόλλησε και το... Παιδιά πέθανα. Γιατί... Όχι, χάσαμε. Γιατί μου κολλάει πολύ. Δεν ξέρω τι έγινε. Ναι, το θέλω και... Παιδιά, καθίστε λίγο. Θέλω... Bringer of doom! Feel my heart, I bring you the gift of darkness! Я был Παιδιά περιμένετε λίγο. Γιατί... θα βάλω... Build and crawl. Just will fix it. Τι να βάλω ρε. I bring you the gift of darkness! I bring you the gift of Follow me. darkness! I bring you the gift of darkness!
Αχα. Παιδιά, κόβουμε. Α, καλά, τι κάνει ρε. Όλα. Mortis, bringer of doom. Μπαραμπαραμπαρα, μπιρι μπιρι μπιρι, μπαραμπαραμπαραμπαραμπαραμπαρα. Α, το φάγαμε. Καλά. I bring you the gift of darkness. Mortally wounded. Have much fear. Το σπίτι Mortis μου is δεν here. έχει καθόλου ίντερνετ. Περιοχή. Μάλλον. Meet again. Κοιτάξτε. Τι κάνουμε το τελευταίο. Όλα. I am a Πάνε creature of the μόνοι night. τους εκείνοι. Είναι σαν το ποδόσφαιρό μου. Slice Α, and dice. έλα μου. Έλα, Δήμο. You fiend. Όχι! Ρε, τι κάνετε! Παιδιά, έχω νευριάσει πολύ. Have much fear. Mortis is here. Τι έκανα! Fiends. Μα τι έκανα. Βα. Bringer of doom. Δεν έχετε gadget. Εκτός από την... Have much fear. Mortis is here. Μην το πάνε, αλλά... Δεν έχω. Όλες μου τους παίκτες τους έχω ένα level. Let's do this. Oh yeah, turning up the boombox. Παιδιά, γιατί το βλέπετε αυτό? Βρίζει μπροστά στο βίντεο. Mortis, bringer of Αχ, ελπίζω να μην το είδατε. Παλιά ήμουν τρελός και τώρα όχι. Εδώ. Ελπίζω να μην το είδατε. Σας παρακαλώ. Δεν το είδατε, έτσι. bringer of doom. Ναι, έχουμε ένα. Μπε. Εντάξει. Να βάλω broke. Λαλά. Θα βγει στο πόδι. Τι κάνει! Γιατί δεν έδωσε πάσα? Γιατί ήρθε την ομάδα μου? Δεν δείχνει καμία πάσα. Ο Τζοάο Φέλιξ το I βάλα. bring you the Είναι η Τζοάο Φέλιξ. Κοίτα. Κοίτα. Γιατί... Mortis, bringer of doom. Πάσα! Είναι τους αντιπαλίες και είναι από την άλλη ομάδα. Τώρα είναι χαζιαλή. Κάτσε. Mortis, bringer of doom. Κοιτάξτε, μόνο αυτό. Yeah! Το λέω, μπράβο τους, έβαλαν καλούς παίκτες τώρα. I bring you the gift of darkness. Feel the power of music. I bring you the gift of darkness. I am a creature of the night. My mortal. Shall meet again. Αυτά θα κάνω. Όχι, μην τα κάνω αυτά, γιατί... Αλλά... Have
κάνει. Είναι δείχνει τότε. Όπα. I'm mortified. How dare you? Have much fear. Mortis is here. Δεν ξέρετε που άμα έχει μπάλα και προσπαθήσει να βάλει τα αυτοκόλλητα στο γύρο. Ναι! Το βάλαμε. I am a creature of the night. Όπα. Ο Νίκο να σκοτωθεί. Θέλω να κάνω kills. I am a creature of the night. Ναι! Βικτορίσαμε, εντάξει. Παράξενο αυτό. Κάποια που δεν δίνουμε πάσες. Ναι. I bring you the gift of darkness. Γράφει κάτι νομίζω. Ναι. Ωραία. Όπα. I bring you the gift of darkness. Τι είναι αυτό. Α, μου γράφει. Παιδιά μου γράφει τώρα. Παιδιά μας, αυτό είναι το τέλος του βίντεο. Παιδιά μας, άρεσε αυτό το βίντεο. Κάντε εγγραφή, like και αντίο. Τα λέμε σε ένα επόμενο καινούργιο βίντεο. Γεια!